Θα ήθελα όμως να σας τα πει, επαναλαμβάνω, νομίζω πολύ σαφέστερα και καλύτερα από μένα ο κ. Βαλιανάτος. Νομίζω ότι μερικά πράγματα θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας. Το πρόβλημα της μετανάστευσης δεν μπορεί να λυθεί από μία χώρα μόνη της. Και θα πρέπει να καταλάβουμε μερικά πράγματα τα οποία στο μυαλό μας είναι τελείως διαφορετικά. Η Ευρώπη δεν έχει σύνορα. Οι άνθρωποι που εμφανίζονται είτε από την Ομίχλη, είτε από τον Εύρο, είτε από τη θάλασσα, σηκώνουν τα χέρια τους ψηλά και παραδίδονται είτε στη Frontex, είτε στους αστιφύλακες, είτε στους φαντάρους. Όσοι έχουν πάει στρατό θα θυμούνται ότι έχουμε ένα ντουφέκι και κάνουμε LTC και σταματάνε έναν άνθρωπο και άμα δεν ξέρετε το παρασύνθημα, σταματάει ή γυρίζει πίσω. Αυτό δεν σημαίνει με τους μετανάστες. Οι μετανάστες, αντίθετα από τους ανθρώπους που έχουν ταξιδιωτικά έγγραφα και πάρα από τα αεροδρόμια ή τα περάσματα ή τα λιμάνια, μπαίνουν από όπου θέλουν. Και πάνε στις αστυνομικές αρχές, τους δίνουν ένα χαρτί που λέει να πάτε στην Ομόνια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η τεράστια ευθύνη των κυβερνήσεων είναι ότι κοροϊδεύουν τον εαυτό τους, λέγοντας ότι υπάρχουν σύνορα. Η Frontex ήρθε να μας βοηθήσει και εκείνο που κατάφερε, με αποτέλεσμα να αυξηθούν οι προσελεύσεις, είναι να τους καταγράφει καλύτερα. Γιατί αυτό γίνεται στα σύνορα. Καταγράφουν. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν σύνορα, δεν υπάρχουν ευρωπαϊκά σύνορα για τους μετανάστες. Υπάρχουν όμως σύνορα από την Ελλάδα και πέρα. Πρέπει να ξέρετε ότι οι διακινητές από την Ελλάδα προς την Ιταλία είναι πολύ περισσότεροι από τους διακινητές από όλη την Ασία για την Ελλάδα. Ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και καταγράφονται συνήθως φεύγουν και πάνε σε άλλες χώρες, αλλά οι αρχές τις καταγράφουν ανόητα. Πρέπει να ξέρετε ότι οι Αλβανοί που πάνε Χριστούγεννα και Πάσχα σπίτι τους καταγράφονται 3 φορές επειδή μπαινοβγαίνουν για να γελάει ο κ. Καρατζαφέρης. Μιλάμε για 480.000 ανθρώπους που είναι παράνομοι. Και θα ήθελα να επιμείνω στο θέμα παράνομος. Ξεχάσαμε τη διαφορά μεταξύ προσφύγων και μεταναστών. Κανένας δεν μπορεί να λέγεται παράνομος αν δεν διαπιστωθεί ότι είναι παράνομος. Γιατί απλά η είσοδος των ανθρώπων, σύμφωνα με τη σύμβαση της Γενέβης, το 1951, λέει ότι ένας άνθρωπος που χρήζει διεθνούς προστασίας, επειδή γίνεται πόλεμος, επειδή η χώρα του καταστράφηκε από σεισμούς, επειδή διώκεται για τη θρησκεία του, για τις ιδέες του, για τις πολιτικές του, μπαίνει οπωσδήποτε σε ένα χώρο και η χώρα αποφασίζει αν είναι παράνομος ή όχι. Πού το βρήκαν να λένε όλους τους ανθρώπους παράνομους ή λαθρομετανάστες? Έκατσε κανένας να δει πώς ήρθαν αυτοί οι άνθρωποι και γιατί? Τώρα. Εμείς έχουμε μείνει με εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους εδώ. Εγώ είμαι υπέρ του να γίνουν τα κέντρα προσωρινής φιλοξενίας. Δεν ακούγει στρατό. Στρατόπεδα αφορούν στρατό. Τι θα πει στρατόπεδα? Κέντρα προσωρινής φιλοξενίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι άνθρωποι αντί να είναι μαζεμένοι στην Κυψέλη και στο κέντρο και παντού, θα είναι σε αυτούς τους χώρους όπου θα καταγράφονται, θα ταυτοποιούνται και θα μπορούν άνθρωποι, σύμφωνα με τη δική μου πρόταση, οι ιδιώτες ή το κράτος, να μπορεί να τους απασχολήσει, να εργαστούν και μέσα και έξω. Άρα όχι στρατόπεδα, ανοιχτά. Άνθρωποι χορτάτοι, άνθρωποι καθαροί, άνθρωποι που έχουν υγεία, το φροντίζουμε αυτό εμείς, πληρωνόμαστε 20 ευρώ την ημέρα, υπάρχουν εκατομμύρια που περιμένουν εκεί και αυτοί οι άνθρωποι θα μένουν ένα διάστημα, μπορούν να πληρώνουν ακόμα και τα τροφεία τους αν εργάζονται, να μαθαίνουν μερικά πράγματα και γιατί όχι να έχουμε καταγραμμένες ειδικότητες που χρειάζονται χωριά ή άλλες χώρες. Και κάποτε να φεύγουν. Αλλά πούμε και μια άλλη αλήθεια. Όποιος λέει μόλις βγω θα τους απελάσω, λέει ψέματα. Δεν μπορεί να απελάσει εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους. Υπάρχουν μερικές δεκάδες που παίρνουν 300 ευρώ και φεύγουν με το πρόγραμμα του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης ή του Ελληνικού Οργανισμού Μετανάστευσης, αλλά είναι πάρα πολύ λίγοι. Οι πρεσβείες δεν τους δέχονται πίσω. Άρα καταλαβαίνετε, οι άνθρωποι αυτοί είναι φυλακισμένοι. Ξυπνήσαμε μετά από 30 χρόνια και βρήκαμε ότι δεν έχουμε πολιτική. Αυτοί που ξύπνησαν έπρεπε να την είχαν κάνει. Εμείς τι θα κάνουμε? Θα πρέπει μέσα από αυτά τα κέντρα να δούμε τι γίνεται. Να συμφωνήσουμε με άλλες χώρες να φύγουν. Αλλά να τους πρόχνουμε με ασπίδες, να τους διακτηνίσουμε, να τους κάνουμε σαπούνι και να τους φουντάρουμε με καράβια, δεν θα το κάνουμε.